Stable Guys. Ναι, Stable Guys. Πώς αλλιώς να το πω, δεν ξέρω, τόσο πάμε να παίξω. Ωραία. Επίσης εγώ έλειπα, είχα αφήσει το κινητό μου να φορτίνει και θα βγουν σε λίγο, άμα φτάσαμε 100 subscribers. Γραφές, εντάξει, και γραμμένο. Είναι ο φίλος μου μέσα. Τον κάνω. Δέξου καλέ. Δέξου καλέ. Περίεργα. Καλά, άλλη μια του στέλνω. Εντάξει, τέλος πάντων. Εγώ μπαίνω πάντα. Θα κάτσω ρε. Να, περιμένω. Τι τελειώσει το βίντεο. Εντάξει. Ωραία. Ωραία αρχίσαμε. Στα απλικά. Καλά, εγώ το έβαλα. Το... Πώς λέγεται. Πώς λέγεται αυτή η πίστα. Α, ναι. Μπρόκιτα σέντβιτς. Δεν πάω καλά. Τα ξεχνάω όλα. Τα ξεχνάω όλα. Εγώ σας δείχνω κάθε στιγμή. Κάθε στιγμή. Θα το δώσω λίγο άμα φτάσει να κάνεις το βίντεο. Πάντως εγώ θα το... Πόσες φορές θα το πω. What the... Εντάξει, δεν θα το πω. Πόσες φορές θα το πω. Όντως τώρα, πόσες. 555.100 δεν υπάρχει καν αυτός ο αριθμός. Τέλος πάντων. Έλα ρε φίλε να κερδίσω. Έλα. Έχουν χάσει πολύ. Ήδη. Εντάξει. Τίποτα. Άμα ήταν αυτό τώρα διπλό στίχος, θα τα είχα... Ναι, λε φίλε. Έλα τώρα, εντάξει. Κάνω το emote μου εδώ. Κέρδισα. Φάε 1, 2, 3 και κλωτσιά. Πραγματικά. Λοιπόν, παίζω άλλη μία και τέλος. Με κάνει invite ο φίλος. Ρε! Με σκάμαρε. Πω, περιμένω. Καλά, θα παίξω τώρα αυτό. Δεν χαλάω gems για να μπαίνω. Έχει και τα δωρεάν. Εγώ να χαλάσω gems, περιμένω να... Ο φίλος μου να το κάνει αυτό τώρα, να με κάνει invite, ναι. Τα ξεχνάω όλα. Ο χαζός αμόγκος έγινε. Τέλος πάντων. Πάμε εδώ, παίζουμε. Τι, όχι πέταξε το ζάρι. Αυτός έγινε οι μπάλες μου. Αυτό που είπα, όχι, δεν το πω ποτέ αυτό. Δεν το πω ποτέ αυτό. Δεν το πω ποτέ αυτό που είπα. Αλλά το είπα. Αλλά ταυτόχρονα δεν το είπα, αλλά το είπα. Τρεις πίστες, ρε φίλοι, θα παίξω. Τρεις φίλες. Τρεις πίστες, ρε φίλε, δηλαδή. Μπλόκτας. Κάτσε. Α, ναι, χαζός. Απάντησα στα event. Σε event πάντως.
Πολύ θυμάμαι τώρα. Πηγαίνετε πάλι λίγο πίσω, βασικά όχι στο event πάτησα. Ναι, αλλιώς θα βάζα Block Dash και 3 πίστες. Εγώ θα βάζα μόνο ένα και Block Dash 4. Αγαπημένο μου πίστα είναι αυτά. Το Block Dash Legendary. Που είναι κίτρινο. Κίτρινος ουρανός, πορτοκαλί νομίζω. Κίτρινο σκάτω. Εντάξει. Έλα φίλε, χάστε! Ναι. Έκανα το λάθος emote, αλλά εντάξει. Δεν πειράζει, κύριε κουράβο με σκατάει. Του πετάξε το ζάρι. Μπράβο ρε φίλε, πέταξε το ζάρι. Να μην κάθομαι εγώ 100 ώρες δηλαδή μέχρι να χάσουν όλοι. Σιγά μην ήτανε ούτε 50 δεν είναι, ούτε 1 ώρα, ούτε 10 λεπτά. Καλά, το βίντεο είναι 6 λεπτά. 6 λεπτά, εντάξει. Τώρα τι ήταν αυτό, Laser Dash. Δεν το δω. Α, όχι, για να λέω Waves είναι endless. Ατελείωτο. Block Dash. Εμένα το σκορ μου... Έλα ρε φίλε, δεν πέτυχε. Εμένα το... Μου πέταξε ζάρι, δεν θα κυλάμε σαν ζάρι εγώ. Όχι εγώ, δεν θα κυλάμε σαν ζάρι. Θα λέω, πέφτω και κυλάμε σαν ζάρι. Έλα ρε φίλε τώρα. Όπα! Σαν λογαριασμό και να γίνω μαόρατη. Εγώ τίποτα δεν έχω. Απλά έχω μόνο κάτι gems, token και αυτά. Και κάτι skills. Έλα ρε φίλε. Είναι χαζός αυτός. Είναι χαζός. Λοιπόν παιδιά, άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, subscribe και τα λέμε.